Flowers, πληθωρικός άνθρωπος, έξω καρδιά. Κάνε κράτηση τώρα στο 212-212-7334 ή στο firstdates.star.gr. Καλό. Πολυμία είναι. Σόπις μου, ετοιμαστείτε για τα πιο φαν πάσερο απογεύματα, γεμάτα μόδα, στυλ και catwalks που θα μείνουν στην ιστορία. Τα θέματα. Θέλουμε ένα look βραδινό. Είναι πολύ ωραίο. Εκταμποτικό. Θα στο κλέψω. Queen, δεν σου το έχω καθόλου. Οι παίκτριες. Θα αντέξουμε. Σκοτώνω, δεν μπορώ να κάνω. Είναι κοντελούρου, αλλά εντάξει και αυτό. Κλαίω. Βάζω λίγο νερό. Λιάννα. Πού θα βάλεις νερό. Οι εκπληξείς. Η ένοχη μου απόλαυση. Αντέχετε. Είμαι και εγώ ρε χωρίς, θα λέει στην εσύ. Shopping Star. Κέφι και στυλ, όπως εσύ. Η περίοδος είναι μέρος του παιχνιδιού. Αλλά δεν χρειάζεται να σε αποσυντονίζει. Δοκίμασε τις νέες Always Platinum. Για πιο γρήγορη απορρόφηση, αίσθηση στεγνότητας και έξτρα άνεση. Έτσι μπορείς να συγκεντρωθείς στο παιχνίδι. Always, μια νέα περίοδος. Τελευταίες μέρες με εκδόσεις και hot deals στο Κοτσόβολο. Πρόλαβε smart τηλεοράση Samsung 55 4K μόνο 529 ευρώ. 65 4K 649 ευρώ και 65 OLED 1499 ευρώ. Και με τηλεοράσεις αξίας του 399 ευρώ και άνω κέρδισε σε 100 μπόνους πόντους και 1 ευρώ αγορών με όλες τις κάρτες πόντους της Alphabank και δώρο επιταγή ως 1300 ευρώ. Κοτσόβολος. Μεγάλα νονού, η σχολική χρονιά ξεκινάει δυνατά. Με δωρεοπιταγές Public αξίας 50 ευρώ για σχολικά είδη. Αγόρασε μια πολυσυσκευασία νονού Ευαπορέ ή 2 γάλατα ψυγείου νονού, ανέβασε την απόδειξη και μάθε αν κέρδισες. Καλή σχολική χρονιά σε όλα τα παιδιά. Γάλατα υπάρχουν πολλά. Νονού όμως ένα. Aegean College. Πανεπιστημιακές σπουδές με το κύρος του University of Essex στην Ελλάδα. Aegean College, University of Essex. Η επόμενη μέρα είναι σήμερα. Ποιος είπε ότι στα νέα τρίψη ο παλιός θα βρίσκει μπαστούνια. Σπούδασε στο Aegean College στο University of Essex στην Ελλάδα. Aegean College, University of Essex. Η επόμενη μέρα είναι σήμερα. Τόσο γρήγορα, τόσο απλά, τόσο νόστιμα, τόσο έτοιμα φυσικά. Όσπρια μαγειρεμένα στον ατμό, μόνο από την 3α. Στα Lidl κάνουμε καθημερινά τα πολύπλοκα εμείς για να είναι όλα απλά για εσάς. Για να είναι τα καταστήματά μας προσβάσιμα σε όλους. Οι διάδρομοι να είναι ακόμα πιο ανοιχτοί, γεμάτοι με όλα τα αγαπημένα σας προϊόντα. Με καινοτομίες για μεγαλύτερη αξιοπιστία και ασφάλεια και ταμεία που σας περιμένουν για να δώσουν ακόμα μεγαλύτερη αξία στις αγορές σας. Φροντίζουμε να είναι όλα όπως ακριβώς τα θέλετε για να κάνετε άνετα και εύκολα τα ψώνια σας και μετά να κάνετε όλα αυτά που θέλετε πραγματικά. Όσο πιο απλά, τόσο πιο Lidl. Τα βακτήρια προκαλούν πλάκα στο στόμα και κατά μήκος των ούλων. Δοκιμάστε τη νέα Colgate Total Plaque Pro Release. Η προηγμένη τεχνολογία αφρού διαλύει και απομακρύνει την πλάκα από τα ούλα 3 φορές πιο αποτελεσματικά. Για αποτελεσματική προστασία σε ολόκληρο το στόμα, νέα Total Plaque Pro Release. Colgate, νούμερο 1 μάρκα δοντόκρεμας που συνιστούν οι οδοντίατροι για ολοκληρωμένη προστασία. Δεν πίστευα πως χρειαζόμουν το Swiffer, μέχρι που είδα πόσο εύκολα μαζεύει τις τρίχες μου μετά το στέγνωμα. Wow! Μαζεύει ακόμα και το Cooper στο όψο σβήσε. Για δες. Και για τη σκόνη. Αγαπώ το μαγικό φτερό που παγιδεύει και συγκρατεί τη σκόνη χωρίς να μετακινήσω τίποτα. Swiffer. Wow! Αυτό χρειαζόμουν. Για το unboxing το παρεΐστικο, πάμε πακέτο. Για το unboxing το διαβαστερό, πάμε πακέτο. Για το unboxing το ονειρικό, πάμε πακέτο. Για το unboxing του φοιτητικού σπιτιού σου, φτιάξε και εσύ το δικό σου πακέτο. Για καθημερινή καθαριότητα, το Swiffer Wet κάνει θαύματα. Ένα πανάκι και είναι σαν να σφουγγαρίζω με ένα μόνο πέρασμα. Wow! Swiffer. Αυτό χρειαζόμουν.
Amber Alert. Ένα παιδί εξαφανίστηκε. Εάν γνωρίζετε οτιδήποτε, καλέστε στο 100 ή στο 116.000. Λοιπόν, Λεωνίδα, άκου το σενάριο της διαφήμισης. Φαντάσου ότι είσαι ένα υπερπολιτελές κότερο. Είσαι αυτός. Είμαι αυτός μου. Εντάξει, τώρα το έχω. Είμαστε λοιπόν στο κότερο. Φτάνετε σε μια κοσμική παραλία. Εκεί κάνεις water sports και σε θαυμάζουν όλοι. Να παίρνεις την απόφαση να κάνεις ανεξίδωτο. Είναι απολαυστικό να είσαι ο εαυτός σου. Λες καφέ θεραπεύει. Τριπλαίσιο, τι φάση. Πες μας, Παπαδόπουλε, την απλή μέθοδο των τριών. Άβολο, Έλα πλαίσιο για κάτι βολικό, όπως εργονομική καρέκλα μόνο από 65 ευρώ. Σε γραφείο καρέκλα από 49 ευρώ και καρέκλες σε αποκλειστικά σχέδια μόνο 49,90. Τριπλαίσιο, μας έστειλες αδιάβαστους. Μη σε ξεβολεύουμε, Παπαδόπουλε. Η γεύση της τραγανής και δροσερής εκλεκτής σοκολάτας και της αφράτης γέμισης με γάλα και κακάο. Kinder Pinguin. Ωραίο διάλειμμα για εσάς και την οικογένειά σας. Εκπτώσεις στη Βιοκαρπέτ με 1+1 δώρο σε αμέτρητα χαλιά και online στο biocarpet.gr. Βιοκαρπέτ. Για χαλί μαζί. Δοκιμάστε το Viacal. Επειδή τα άλατα συσσωρεύονται σε κάθε επιφάνεια του μπάνιου μου, το Viacal έχει σχεδιαστεί για να τα διαλύει, αφήνοντας μόνο αστραφερή λάμψη στην πόρτα της ντουζιέρας, στα πλακάκια και τα είδη γυηνής με υπέροχο άρωμα. Viacal, ο νούμερο 1 σύμμαχός σας κατά των αλάτων για όλο το μπάνιο. Ξεκάθαρο μήνυμα ισχύως και ενότητας. Φίλοι, όπως μπορείτε να δείτε, Η πυροδιάχυση γίνεται ακόμα πιο έντονη. Όλα όσα συζητούμε. Η New Media Statics στα μεγάλα κανάλια, τηλεόραση, ραδιόφωνο, social media, sites, εφημερίδες, επικοινωνία, τηλεοπτικές παραγωγές. Με την υπογραφή του Σταμάτη Μαλέ. New Media Statics. Κάνε σήμερα την εγγραφή σου στο 210 77 09 100. Ταμαρί μαρμελάδα για τη δυσκολιότητα. Απόλαυσε κάθε μικρή στιγμή και νιώσε άνετα με ταμαρί. Για ομαλή λειτουργία του εντέρου. Συνδυάζει την απολαυστική γεύση με την αποτελεσματικότητα. Ταμαρί, εδώ και 40 χρόνια, δίνει αξία στις στιγμές σου. Φαρμακευτικό προϊόν φυτικής προέλευσης από τη Γερολιμάτος International. Τα αγαπημένα σου σπορ και διοργανώσεις είναι όλα στη Νέο. Δες τα κανάλια Nova Sports και Cosmote Sport μόνο με 21 ευρώ το μήνα. Τα έχεις όλα με τη Nova. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε το θέμα μας. Αργύρι έχει φύγει στη Μόρικη σήμερα. Κάπου δεν ξεμοντάριστο. Δεν μπορώ να δουλέψω έτσι, να αποσυντονίζομαι. Αργύρι. Τώρα, Πότε. Πολύ καλά. Τότε πάω πολύ καλά. Τώρα η διασκέδαση συνεχίζεται σε ένα κατάστημα ΟΠΑ. Αυτή την Πέμπτη στο Τζόκερ, jackpot τουλάχιστον 6.300.000 ευρώ και 100.000 ευρώ σε κάθε πεντάρι. Κατάθεση δελτία.